Όχι ένα, όχι δύο, αλλά 7 αυτοκίνητα βρίσκονται έξω από τα γραφεία του περιοδικού Quattro Rotte και του autotipos.gr. Δεν συμβαίνει πολύ συχνά αυτό, ειδικότερα όταν μιλάμε για αυτοκίνητα της ίδιας κατηγορίας. Hatchback λοιπόν, με σημαντικές απουσίες, αλλά τα περισσότερα σημαντικά είναι εδώ. Και μιλάμε για μια κατηγορία που κάποτε ήταν ιδιαίτερα δημοφιλής. Πόσο λοιπόν έχουν αλλάξει αυτά τα μοντέλα? Πάμε για ένα ταξίδι 80 χιλιόμετρων σε μια ιστορική διαδρομή. Για να το ανακαλύψουμε. Εξωτερικοί συνεργάτες και συντάκτες του περιοδικού. Φτάσαμε στον πρώτο μας προορισμό για σήμερα. Έχουμε συγκεντρώσει όλα τα αυτοκίνητα και είμαστε στο κτήμα, εινοποιείο και μουσείο ίνου Τζιβάνι, εδώ στη Ριτσόνα. 80 περίπου χιλιόμετρα μακριά από την Αθήνα. Μαζί μου, απέναντί μου, είναι ο Αλέξανδρος Βενιός, υπεύθυνος δοκιμών στο περιοδικό Quattro Rotte. Αλέξανδρε, έλα να ξεκινήσουμε σιγά σιγά και να μιλήσουμε για τα αυτοκίνητα που έχουμε εδώ σήμερα. Hatchback. Κάποτε μία από τις αγαπημένες κατηγορίες, από τις πιο δημοφιλείς και best seller. Πολλά από αυτά. Η δεκαετία του 90 ήταν η δεκαετία των hatchbacks, έτσι. Το Astra που ξεκίνησε το 90, πρώτη γενιά. 1991 αν δεν κάνω λάθος. 90-91. Ήταν η μεγάλη έκπληξη τότε που έβαλε πολύ δυνατά την Opel στο παιχνίδι του ανταγωνισμού. Γιατί τότε άλλαζαν τα πράγματα, τα καταλυτικά στην Ελλάδα τότε είχαμε την απόσυρση, ήταν μια έτσι περίοδος πολύ έντονη. Πώς χαρακτηριζόταν τότε το Astra? Για να δούμε πώς έχει αλλάξει σήμερα. Κοίταξε να δεις, ήταν ένα αυτοκίνητο εκ διαμέτρου αντίθετο. Ατμοσφαιρικός κινητήρας 16 βάλτος, 1400-1600. Έβγαινε δίλητρο GSI, γιατί εδώ κοντά που θα πάμε στη Ριτσόνα. Στην ανάβαση της Ριτσόνας. Στην ανάβαση της Ριτσόνας είχαμε θέαμα με τα άστρα τα δίλητρα. Αυτές εδώ οι εκδόσεις ήταν διαφορετικές. Έτσι. Πολύ μεγάλες επιτυχίες εμπορικές για την Opel. Best seller νομίζω της Opel είναι το Astra. Απλά εδώ τώρα πάμε κάπου άλλο. Έχει αλλάξει πολύ. Καταρχάς πάμε στον υπερόμιλο Stellantis πλέον. Άλλη πλατφόρμα, άλλοι κινητήρες. Μόνο turbo, 1200 κυβικά εκατοστά. Downsizing ακριβώς. Δεν έχουμε εκδόσεις OPC και έχουμε και υβριδικούς κινητήρες. Plug-in hybrid και η κορυφαία έκδοση GSE. Πλέον από τη GSI έχουμε πάει στη GSE, που είναι plug-in υβριδικό με 225 ύπους. Όμως καμία σχέση και αυτό με τα παλιά. Δεν μπορούσαμε να διανοηθούμε. Όχι. Ούτε καν. Όμως, πλήρως εξοπλισμένο, ψηφιακό εσωτερικό, αρκετούς χώρους και καλή ποιότητα κατασκευής. Ξεκινάει από 23.000 ευρώ. Και μόνο αυτόματο κυβότιο. Και μόνο αυτόματο κυβότιο. Περνάμε στο Leon. Leon, άλλο μεγάλο κεφάλαιο στα hatchback. Η πρώτη γενιά Leon 99 ήταν Golf 4 ουσιαστικά. Το οποίο Golf θα το δούμε σε λίγο, είναι από εκεί. Ένα αυτοκίνητο που επίσης είχε κάνει πολλή αίσθηση. Οδηγικά ήταν μια κατηγορία μόνο του, όντως. Sportif. Από την πρώτη γενιά. Το αγωνιστικό τμήμα της Seat Cupra, ήδη από τη δεκαετία του 90, πάλι και στον WRC είχε έντονη παρουσία. Είχε τα πολύ θετικά του. Έτσι, άλλο αυτοκίνητο και αυτό. Παραμένει η φιλοσοφία πλέον. Η φιλοσοφία σίγουρα παραμένει. Sportif. Και αν έχει αλλάξει, έτσι. Και από Seat πάμε σε Cupra. Είναι η κατηγορία γοήτρου. Είναι και αυτό ένα συν. Είναι συν. Έτσι. Δίνει περισσότερες επιλογές στον αγοραστή. Βέβαια η βάση είναι ίδια. Έτσι. Δεν αλλάζει. Πλατφόρμα MQB από Volkswagen. Κινητήρες από το Group Volkswagen. 1000 και 1500 κυβικά εκατοστά. Ήπια υβριδικά σύνολα και plug-in υβριδικά σύνολα. Και ξεκινάμε για το Cupra από 29.000 ευρώ. Και ενδιαφέρουσα οδική συμπεριφορά. Και πολύ ωραία εμφάνιση, θα προσθέσω εγώ. Και πολύ ωραία εμφάνιση. Και πάμε σε Ford Focus. Και αυτό με sportif γονίδια, νομίζω. Ford Performance. Κοίτα Τρίφωνα, με το Focus η Ford όντως έκανε focus σε δύο πολύ σημαντικούς τομείς. Κάτε με στην αισθητική, η πρώτη γενιά το 98 θυμίζω,
Και το δεύτερο κομμάτι είναι οδική συμπεριφορά. Σωστά. Γιατί ήταν το πρώτο προστοκίνητο που χρησιμοποιούσε άξονα πολλαπλών σιδέρων πίσω. Ναι. Και ήταν ένα αυτοκίνητο που σου έδινε την αίσθηση, ενώ ήταν προστοκίνητο, καλωστημένο κτλ. Ήταν απίστευτα ουδέτερο. Το έκανε ό,τι ήθελε. Έτσι. Και πολύ ωραίο τιμόνι. Φανταστικό σύστημα διεύθυνσης. Εξαιρετική αίσθηση στο σύστημα διεύθυνσης και ένα πάρα πολύ καλό αυτοκίνητο. Μιλώντας για ισορροπία, ναι. Volkswagen Golf, ναι. Σημείο αναφορά στην κατηγορία εδώ και χρόνια. Συμφωνώ. Και για πολλούς, νομίζω το πρώτο hatchback της κατηγορίας. 1974, πρώτη γενιά Golf. Επίσης, μάλλον να το πούμε πιο σωστά, εκεί είναι ο πατριάρχης, μάλλον τον πατριάρχη της μπροστινής κίνησης. Ναι. Η σειρά 1, το Golf, το 1974 και σημείο αναφοράς GTI και έχουμε άλλη GTI, ιστορία. έχουμε ακόμα GTI και R και GTD και GTE, γιατί περνάμε στην υβριδική εποχή. Ήπια υβριδικά λοιπόν τα σύνολα για το νέο Golf και plug-in υβριδικά. Αυτόματο κυβότιο. Διπλό συμπλέκτη, το οποίο επίσης είναι πολύ καλό, έστω και υποπίεση. DSG, είναι κανόνας. Ακριβό όμως κι αυτό. Ξεκινάμε από 29.000 ευρώ. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι πια εδώ που έχουν φτάσει τα πράγματα, αν βάλεις τα συστήματα που έχουν πάνω τα αυτοκίνητα, ναι, είναι μεγάλα τα κόστη. Αλλά έχουν τα πάντα πάνω. Ό,τι δίνεις, παίρνεις, αυτό είναι μια αλήθεια. Το βλέπουμε καθημερινά εμείς αυτό. Έτσι. Πολύ άνετο, θα πω εγώ, σε ταξίδι ειδικά, ίσως είναι το πιο άνετο από όλα που έχουμε εδώ σήμερα. Πολύ φιλικό στην οδική του συμπεριφορά. Σωστά. Σε απαιτητικές διαδρομές όντως. Θα το δούμε και σε λίγο αυτό. Θα το δούμε, ναι. Για όλα. Πολύ ευχαρίστως. Αφήνουμε Golf και πάμε σε ένα από τα τελευταία, ας πούμε, hatchback. Βέβαια αυτό που έχουμε δεν είναι hatchback, είναι το fastback, αλλά δεν αλλάζει κάτι στην ουσία του αυτοκινήτου. Να σου πω κάτι. Εδώ είναι έκπληξη όντως. Ναι. Είναι η πρώτη έκπληξη αυτής εδώ της παρέας που έχουμε μαζέψει, γιατί εγώ στο μυαλό μου έχω τη δεκαετία, πάλι θα γυρίσω εκεί, Ναι. του 90, όπου ο προκάτοχος ήταν το Accent ουσιαστικά. Λένε Άλμα πρόοδου και όχι μόνο στο i30, σε όλα τα μέρα νύχτα. Ναι. Έτσι, καμία σχέση δεν έχει. Αυτό είναι ένα αυτοκίνητο τελείως διαφορετικό σε όλα τα επίπεδα. Δηλαδή, δεν είναι μόνο η αξιοπιστία. Γιατί λέγαμε παλιά, αξιοπιστία. Εδώ είναι κάτι άλλο. Ναι. Συν την αξιοπιστία. Πάμε αλλού. Να πούμε ότι το i30 τώρα είναι σε μια διαδικασία αλλαγής, ανανέωσης. Περιμένουμε τη νέα γενιά. Όσον αφορά αυτήν όμως που πωλείται ακόμα, θα πω ότι το value for money είναι το βασικό του χαρακτηριστικό. Το πακέτο που παίρνεις, συμβατικοί κινητήρες μικρού κυβισμού και εδώ, 1000 και 1500 κυβικά εκατοστά, 48 βόλτ όπως πολύ σωστά είπες, ήπια ευρυδική υποβοήθηση. Φανταστικό πακέτο. Αυτόματο κυβότιο διπλού συμπλέκτη. Φανταστικό πακέτο εξοπλισμού για τα χρήματα. Σου είπα, η μέρα με τη νύχτα. Ναι. Δεν έχει καμία σχέση. Ξεκινάμε από 20.000 ευρώ. Και πάμε. Mazda 3. Εδώ δεν είναι τυχαία η πορεία στα Mazda 3, γιατί η πρώτη γενιά ήταν Ford Focus. Οκ. Και εδώ όμως έχουμε το εξής χαρακτηριστικό. Εμφάνιση, αισθητική και οδική συμπεριφορά. Το Jim by Tie, η φιλοσοφία. Η οδηγοκεντρική φιλοσοφία της Mazda, ναι. Εδώ έχει την πλήρη έκφρασή της. Και ο σχεδιασμός κόντο που είναι επιθετικό, σαν γάτα από το μπροστινό μέρος. Και πολύ ευχάριστο στον δρόμο και αυτό. Και ποιοτικό. Και εδώ έχουμε υβριδικά σύνολα και συμβατικούς κινητήρες, απλά υψηλός κυβισμός. Για την ελληνική αγορά αυτό είναι ίσως λίγο κάπως. Εγώ που είμαι κανονικός μου αρέσει το ότι έχει manual κυβότιο. Πολύ σημαντικό. Αν είχε και κανονικό χειρόφρενο θα ήταν το κανονικό αυτοκίνητο. Όπως έχει και το Focus χειροκίνητο κυβότιο. Χειροκίνητο, αλλά δεν έχει χειρόφρενο για να στείλει. Ναι. Είσαι της παλιάς σχολής, ναι. Και μιλώντας για παλιά σχολή, ο βασιλιάς της κατηγορίας, ο βασιλιάς των αυτοκινήτων, θα πω εγώ γιατί, παγκόσμιο best seller. Δεν υπάρχει άλλο αυτοκίνητο στον πλανήτη να έχει πουλήσει όσο αυτό εδώ, όχι το συγκεκριμένο, τα Corolla. Λοιπόν, τώρα ήρθε η ώρα να σου πω τώρα και ένα μυστικό έτσι μεταξύ μας. Ναι. Εγώ είχα τεράστια απέχθεια. Ναι. Γιατί είχα την τύχη να γνωρίσω την πρώτη γενιά Prius, 1997. Τεράστια απέχθεια. Πρωτόγονες αναρτήσεις, το Rivodi Moteur. Δεν ήταν, ναι, ήταν οικονομικά, αλλά δεν ήταν το αυτοκίνητο που ευχαριστιώσου να πας μαζί του μια βόλτα. Ναι, δεν κατανάλωνε πολύ, αλλά μέχρι εκεί. Εδώ αυτή η γενιά είναι ένα άλλο πράγμα. Έχει αλλάξει εντελώς.
Τελείως διαφορετικό. Πολύ οδηγοκεντρικό. Πολύ οδηγοκεντρικό, άνετο, καλοφτιαγμένο. Και ένα ευρυδικό σύνολο, το οποίο απλά ξεχωρίζει. Πολύ. Θα ζοριστείς για να περάσει τα 5 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα, θα πρέπει να το πιέσει πάρα πολύ το αυτοκίνητο. Και στρέβει φρενάρι. Ναι. Επίσης, καλό πακέτο ψηφιακό μέσα. Έχουμε τις οθόνες μας, ψηφιακό πίνακα οργάνων. Πολύ ασφαλές. Βέβαια, όλα τα αυτοκίνητα που έχουμε εδώ πέρα είναι ασφαλή. Κορυφαίες επιδόσεις στο Euro NCAP. Ναι. Αλλά είναι ευχάριστο. Εγώ στέκομαι σε αυτό. Ναι. Είναι ευχάριστο αυτοκίνητο. Άρα τώρα τα παίρνουμε. Πάμε ανάβαση Ριτσόνας. Αφού είμαστε εδώ δίπλα, είναι δυνατόν. Ωραία. Επιβάλλεται. Οι εκδόσεις που έχουμε δεν συγκρίνονται άμεσα. Οι κινητήρες είναι διαφορετικοί. Δεν πάμε να κάνουμε ένα συγκριτικό τεστ. Άλλωστε, ό,τι θέλετε για αυτά τα αυτοκίνητα μπορείτε να το διαβάσετε στο autotipos.gr. Στο επόμενο τεύχος του περιοδικού Quattro Rotte θα βρείτε το αναλυτικό θέμα. Εμείς τώρα πάμε να συγκρίνουμε τις φιλοσοφίες. Σωστά. Και να περάσουμε καλά. Και να περάσουμε καλά. Οπότε αφήνουμε το κτήμα Τζιβάνι και πάμε προς ανάβαση Ριτσόνας.